Διαφορά, γιατί όπως έχουμε πει από την αρχή θα του χρειαστεί για το τέλος. Ίσως του χρειαστεί σε μια... Διακινδυνεύεται μια πρόβλεψη, δηλαδή ότι από πλευράς αποτελέσματος νίκης ήττας το παιχνίδι έχει τελειώσει. Νομίζω ότι παρότι εμείς οι προπονητές δεν λέμε ότι ένα παιχνίδι τελείωσε, νομίζω είναι πολύ δύσκολα πλέον για την Ορτές να διεκδικήσει την νίκη, με χωρίς και τον Αμερικάνο τον Κάρτερ έξω και ήδη και τον Σέφλερ. Η ομάδα και με men to men press δεν έχει δυνατότητα να παίξει εναντίον του Άρη. Ίσα ίσα μπορεί να μεγαλώσει τη διαφορά υπέρ του Άρη, πράγμα που θα βοηθήσει τον Άρη για τα επόμενα παιχνίδια. 3 λεπτά ακόμα. Γκάλης προσπαθεί να βγάλει την πάσα για τον Ρωμανίδη. Η μπάλα στους Γάλλους που έχουν πάλι στην πεντάδα του τον Ντανιέλα και στη θέση του Σέφλερ. Κοντένει την ομάδα για να γίνει πιο ευέλικτη στην πίεση. Έκανε βήματα ο Κάμπα. Είναι βέβαια λογικό, θα είναι και οι Γάλλοι να είναι κουρασμένοι. Γκάλης καταλογίζει διπλή τρίπλα ο Ρουμάνος διαιτητής, ενώ οι Γάλλοι έχουν απλωθεί πλέον και παίζουν άμυνα σε όλο το μήκος και το πλάτος του γηπέδου. Παίζουν ζон press, προσπαθώντας να αναγκάσουν τον Άρη να κάνει λάθος. Νομίζω ότι αν προσέξει ο Άρης δεν θα έχει πρόβλημα. Χρειάζεται ίσως τη σιγουριά στην πάσα. Αυτή η σιγουριά λοιπόν χρειάζεται αυτή τη στιγμή στον Άρη, που προηγείται με 86-80. Ορτεγκά, Ιχναγκέλ, Ορτεγκά που κάνει το σουτ. Ο Γιαννάκης διστάζει να τον πιέσει γιατί έχει 4 φάουλ. Το σκορ γίνεται 86-82 και έχουμε ένα time out 2 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ακούμε τον προπονητή, τον κύριο Φίσερ. Δυστυχώς από τα μικρόφωνα δεν μπορούμε να ακούσουμε τι λέει ο Φίσερ για να σας πούμε. Επισημαίνει ο Φίσερ από ότι όχι πολύ καλά μπορούμε να ακούσουμε ότι πρέπει να αποφύγουν τα λάθη και να σιγουρεύουν όλες τις πάσες. Δυστυχώς η φωνή του Αμερικανού προπονητή δεν φτάνει πολύ καλά στα μικρόφωνα. Πάντως ήταν σίγουρο το ότι επισήμανε στους παίκτες του το θέμα των λαθών και ακούμε τον Γιάννη Ιωαννίδη. Και ο Νίκ πάει στο κέντρο. Κάνουμε προπόνηση κάθε μέρα αυτό το πράγμα. Τι να βάλουμε καρότη και τρώμε και φορές πουλά. Το παιχνίδι ξαναρχίζει. Από πλάγι ο Σούμποτιτς πιέζουν και οι 4 παίκτες κάτω από την γραμμή του κέντρου. Γιαννάκης. Μια απελπισμένη προσπάθεια από τους Γάλλους να καλύψουν το χαμένο έδαφος που δεν είναι βέβαια και τόσο απελπισμένη γιατί η διαφορά είναι στους 4 πόντους. Γιαννάκης, Γκάλης για τον Σούμποτιτς που έχει την ευκαιρία να κάνει το σουτ και αυξάνει τη διαφορά σε 88-82. Είναι εγγύηση αυτά τα σουτ του Σούμποτιτς από τη γωνία. Είναι αυτό που μαθαίνουν από την πρώτη στιγμή που θα πατήσουν το πόδι του στα γήπεδα όλοι οι παίκτες στην Ιουγκοσλαβία. Όμως ο Κάμπα ανταποδίδει σε 88-84. Μένουν 1 λεπτό και 54 δευτερόλεπτα. Γιαννάκης με αντίπαλο τον Γκαντού. Για τον Ρωμανίδη, Σούμποτιτς σίγουρα και είναι 90-84. Νέο καλάθι από τον Σούμποτιτς. Κάμπα από την άλλη πλευρά για τον Ορτέγκα. Δεν είναι σουτ 3 πόντων, είναι σουτ 2 πόντων. Πολύ σωστά γιατί πατούσε γραμμή. 90-86 σε ένα παιχνίδι στο οποίο οι Γάλλοι, γνωστοί πεισματάριδες και παθιασμένοι πάντα, αρνούνται την ήττα. Φάουλ από τον Ορτεγκά. Είναι το 4ο φάουλ. Για να δούμε. Ο Γκάλης μόνος του παίρνει και την πρωτοβουλία και ζητάει, διευκρινίζει στους διαιτητές ότι ο Άρης θα παίξει απ' έξω την μπάλα και πραγματικά αυτό γίνεται. Αυτό συμφέρει τον Άρη που έχει καλούς χειριστές της μπάλας και δεν ρισκάρει τώρα στα τελευταία λεπτά και με όλο το άγχος και την κούραση να εκτελέσει βολές.
Επαναλαμβάνουμε 1 λεπτό και 23 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 90-86 υπέρ του Άρη. Και 23 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του δραματικού αγώνα. Ο Άρης προηγείται τις ορτές με 90-86. Σούμποτιτς για τον Γιαννάκη που εξακολουθεί να τον μαρκάρει ο Γκαντού. Γκάλης θα κρατήσει την μπάλα, αλλάζει με τον Γιαννάκη. Έχουν πιάσει τις 4 γωνίες οι παίκτες του Άρη για να γυρίσουν την μπάλα. Και έχουμε ένα φάουλ από τον Γκαντού πάνω στον playmaker του Άρη. Ο Άρης ανανεώνει την προτίμησή του να παίζει απ' έξω. Μένουν 1 λεπτό και 12 δευτερόλεπτα. Το σκορ είναι 90-86. Τον Άρη ενδιαφέρει πρωτίστως η νίκη και κατά δεύτερο λόγο η διαφορά. Γκάλης και καθαρό φάουλ βέβαια από τον ΟΚΕ που άπλωσε το πόδι του. Οι παίκτες του Άρη ζητάνε σκεμμένο φάουλ, αλλά μάλλον δεν ήταν. Για να ξαναδούμε τη φάση. Ο Ιωαννίδης που διαμαρτυρήθηκε στους διαιτητές επιμένοντας ότι επρόκειτο για σκεμμένο φάουλ. 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα. Ο Άρης προηγείται με 90-86. Γκάλης γίνεται double team από Γκαντού και Ιφναγγέλ. Γκάλης που κρατάει την μπάλα για τον Σούμποτιτς. Χρειάζεται σιγουριά τώρα ο Άρης στο γύρισμα της μπάλας. Έχει πολύ χρόνο ακόμα. Γκάλης για τον Ρωμανίδη κάτω από το καλάθι. Κόβεται αλλά με φάουλ όπως λέει ο Ρουμάνος διαιτητής από τον ΑΚΕ. Θα ξαναδούμε τη φάση. Η πάσα του Γκάλη για τον Ρωμανίδη που έρχεται από την εσωτερική για να πετύχει το καλάθι. Εκεί κόβεται από τον ΑΚΕ. Ξανά η φάση, η πάσα του Γκάλη και το φάουλ με το οποίο χρεώνουν οι διαιτητές τον ΑΚΕ. Ο Άρης εξακολουθεί να παίζει απ' έξω με τον Σούμποτιτς, ώστε ο Γιαννάκης και ο Γκάλης που είναι ακόμα καλύτεροι χειριστές, κλασικοί χειριστές της μπάλας, να πάρουν αμέσως την πρώτη πάσα και να κρατήσουν την μπάλα. 54 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Άρης Ορτές 90-86. Ο Φίσερ στη θέση του ΑΚΕ που αποβλήθηκε με 5 φάουλ. Βάζει το τελευταίο του χαρτί, έναν παίκτη που δεν έχει παραελάχιστη συμμετοχή ακόμα και στα ευκολότερα παιχνίδια του γαλλικού πρωταθλήματος, με το νούμερο 4 τον Πατρίκ Σερέν, με το νούμερο 5 με συγχωρείτε, σε αυτή τον υπερπάντων αγώνα να πιέσουν και να κλέψουν την μπάλα. Γιαννάκης και ο Ιωαννίδης βέβαια απαντάει ανάλογα με τον Δοξάκη. Δοξάκης, Γκάλης, Γιαννάκης, Σούμποτιτς και Βίλτζερ οι παίκτες του Άρη. Από τον Γιαννάκη και το φάουλ του Γκαντού πάνω στον Δοξάκη. Αυτές οι διακοπές με τα συνεχόμενα φάουλ είναι διακοπές χρυσάφι για τον Άρη, που 37,5 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος βρίσκει την ευκαιρία να προηγηθεί με 90-86. Εδώ και πολλή ώρα το σκορ παραμένει το ίδιο, αλλά οι περισσότερες επιθέσεις κρατάει την μπάλα ο Γιαννάκης με τη δύναμή του. Σούμποτιτς, Δοξάκης, Γκάλης πρέπει να προσέξει και πρόσεξε να μην κάνει μπρος πίσω. Δοξάκης, δεν ρισκάρουν να δώσουν την μπάλα στο Βίλτζερ που είναι κοντά στο καλάθι. Νέο συνεχόμενο φάουλ από τον Γκαντού, που είναι και το 5ο για τον Γάλλο παίκτη. Αποβάλλεται λοιπόν μετά τον ΑΚΕ, τον Φιλίππου και τον Κάρτερ και ο Γκαντού με 5 φάουλ. Δύο 21 λεπτά, 21 δευτερόλεπτα με συγχωρείτε πριν από το τέλος. Ο Άρης προηγείται με 90-86 και συνεχίζει όπως πρέπει, όπως επιβάλλεται, να παίζει την μπάλα από τις πλάγιες γραμμές. Βίλτζερ που μαρκάρεται από τον Ντεγκανής. Γιαννάκης, Βίλτζερ, Γιαννάκης που θα κάνει το σουτ και θα γράψει το 92-86. Το παιχνίδι τελείωσε. Η μεγάλη νίκη του Άρη. Δεν προλαβαίνουν πια οι Γάλλοι.
Γίνεται το σουτ. Παίρνει το επιθετικό rebound ο Ντεγκανής, αλλά ήδη έχει ακουστεί η κόρνα του τέλους που βρίσκει νικητή τον Άρη με 92-86 απέναντι στον Ορτές. Γίνεται λοιπόν πραγματικότητα ο πρώτος από τους 14 στόχους του Άρη, μια και 14 είναι τα παιχνίδια, νίκη μέσα στη Θεσσαλονίκη επί της Ορτές με 92-86. Οι Ορτές που βέβαια δεν είναι η καλύτερη ομάδα του ομίλου, δεν είναι όμως ούτε και η πλέον υποδέστερη. Μια σημαντική νίκη του Άρη που του δίνει το δικαίωμα να ξεκινάει με 2 βαθμούς στον πρώτο αγώνα και να κάνει πλέον τους υπολογισμούς του, αυτούς που γίνονται με μολύβι και χαρτί, για τις ελπίδες, γιατί βέβαια έχει τις δυνατότητες να φτάσει στην τετράδα του 31ου κυπέλλου πρωταθλητριών στην Γκαντ του Βελγίου στις 5 και 7 Απριλίου. Επαναλαμβάνουμε το τελικό αποτέλεσμα που βρίσκει νικητή τον Άρη απέναντι στην Γαλλική Ορτές με 92-86 και υπενθυμίζουμε ότι ο επόμενος σταθμός του Άρη σε αυτό το μαραθώνιο είναι την ερχόμενη Πέμπτη την ίδια ώρα στη Βαρκελόνη. Από το Παλέντε Σπορ, καλή σας νύχτα.